Έχουμε κοντά μας τον πρώην πρόεδρο του Μετοχικού Ταμείου Στρατού και κατ' επέκταση και πρόεδρο του Νίμιτς, πρώην πρόεδρο του Νίμιτς, τον κύριο Χρήστο Κουτσογιαννόπουλο, να μιλήσουμε για το φλέγον θέμα του Νίμιτς, το οποίο αύριο θα πούμε το Νίμιτς σε άλλο. Ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση, αλλά και τη δυνατότητα που μας δίνετε και εσείς και εμείς και εγώ να ενημερώσουμε περίπου πρώτα τους μερισματούχους που είναι του στρατού, της αστυνομίας και της αεροπορίας που είναι περίπου 70.000. Αλλά και τους μετόχους, αυτούς που είναι τώρα ενεργεία του στρατού και της αστυνομίας και οι οποίοι θα πρέπει και αυτοί να μάθουν ποιο θα είναι το μέλλον αυτό του Νίμιτς. Πράγματι, επειδή μου αρέσει και παρακολουθώ τα θέματα, γιατί ένα κομμάτι από τη ζωή μου είναι και η θητεία μου και η υπηρεσία μου και στο μετοχικό και στο Νίμιτς, παρακολουθώ τα γεγονότα και πραγματικά έτσι θα πρέπει να πω πρωτού καν πούμε το οτιδήποτε, ότι το site το δικό σας ήταν πραγματικά πρωτοπόρο στο να αναδείξει και να παρουσιάσει πραγματικά τα προβλήματα. Και έτσι να παρασύρει, θα έλεγα με λίγο, να παρασύρει και τις ενώσεις μας, οι οποίες και αυτές στην αρχή δεν είχαν καταλάβει το τι γίνεται. Να δούμε τώρα τι πραγματικά έγινε. Κατέβηκε ένα σχέδιο νόμου του Υπουργείου Υγείας με τον τίτλο «Αναβάθμιση προσωπικού ιατρού». Μέσα δεν υπήρχε τίποτα. Ξαφνικά. Μιλάτε για τη διαβούλευση, έτσι. Όχι διαβούλευση, Ωραία. Έτσι, πραγματικά δεν υπήρχε μέσα το άρθρο αυτό. Κάποιοι συνάδελφοι ψάχνοντας μέσα στη Βουλή διεπίστωσαν ότι υπάρχει στα κατατεθέντα νομοσχέδια, υπήρχε το συγκεκριμένο, αλλά υπήρχε το άρθρο 37 που αφορά τον Νίμιτς. Και σε αυτό έτσι θα πούμε τι πραγματικά. Το οποίο προσθέθηκε, δηλαδή δεν ήταν αποτέλεσμα διαβούλευσης. Και χωρίς να έχει διαβούλευση. Και αν ψάξει κανείς την αιτιολογική έκθεση ή και την ειδική έκθεση μέσα, έτσι θα πρέπει να δει ότι δεν υπάρχουν σχόλια. Και τα σχόλια είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Ανάλογα με τον αριθμό των σχολείων είναι και ανάλογα πώς θα αντιδράσει ο φορέας που το έχει. Αλλά αυτό είναι για γέλιο, δεν ξέρω αν παρακολουθείτε. Γράψαμε ένα ειδικό θέμα γι' αυτό, γιατί διάβασα στην Καθημερινή την προηγούμενη Κυριακή ένα θέμα, μια έρευνα δηλαδή που είχε κάνει ο γνωστός καθηγητής, ο κύριος Πινέλης, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος έλεγε ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας είναι το Υπουργείο το οποίο ανταποκρίνεται το λιγότερο από όλα τα Υπουργεία σε θέματα των σχολείων, δηλαδή τα νομοσχέδια διαχρονικά αυτό, έτσι. Δεν λαμβάνει υπόψη τα σχέδια. Είναι 9% κάτω από το μέσο όρο των υπολείπων Υπουργείων. Είναι πολύ χαμηλά. Είναι γεγονός, γιατί αν λάβουμε υπόψη την ανάλογη διαβούλευση που έγινε για το Κέντρο Καινοτομίας σε ορισμένα άρθρα, έτσι είχαμε δει έναν αριθμό που πλησιάζει κοντά στα 20.000 σχόλια. Που αναγκάστηκε το Υπουργείο και τα απέσυρε κάποια από τα άρθρα. 23.000. Μάλιστα. Εκείνο τώρα, πρωτού ξεκινήσουμε, έτσι να πούμε και να καταλάβουν και αυτοί που θα μας παρακολουθούν, έτσι, το μικρό ιστορικό, πώς ξεκίνησε αυτό το νοσηλευτικό ίδρυμα. Πραγματικά, δηλαδή, αυτό ξεκίνησε το 1941 με σκοπό να περιθράψει αυτούς που είχαν τραυματιστεί και είχαν υποφέρει και από το 1940 αλλά και από τη μάχη των Οχυρών. Ο τότε Γενικός Αρχίατος Κυριάκος, μαζί με τον στρατηγό Μπάκα, που ήταν τότε Υπουργός της Άμυνας, αποφάσισαν να δημιουργήσουν αυτό το νοσηλευτικό ίδρυμα. Η περιοχή η οποία αποφασίστηκε να χρησιμοποιηθεί ήταν η περιοχή αυτή που βρίσκεται τώρα. Υπήρχε ένα ίδρυμα, το Ίδρυμα Εγγύης Ανατολής, το οποίο είχε περίθαψη όσους είχαν υποφέρει από το 1922. Είχε όμως την εποχή εκείνη δεν είχε μεγάλη κινητικότητα. Αποφάσισαν λοιπόν το κτίριο αυτό, το δημόρφωσαν και πραγματικά 26 Γενάρη του 1942 ξεκίνησε με 70 κλίνες. Εδώ λοιπόν τώρα. Ήταν το πρώτο στρατιωτικό ίδρυμα. Ναι, το πρώτο, δηλαδή, και το οποίο, προσέξτε έτσι, ακριβώς διαβάζω έτσι τη λέξη, είναι ότι για την αρχική εγκατάσταση του Ιδρύματος παραχωρήθηκε από το Δημόσιο Στομευτικό Ταμείο Στρατού η περιοχή συνοικίας αναπήρων αξιωματικών Λεωφόρος Βασιλής Σοφίας. Κτίριο το οποίο έτσι δημιουργήθηκε αυτό που σήμερα έχει δημορφωθεί σαν Νίμιτς. Εδώ τώρα, αυτό το άρθρο το 37 μου κάνει πραγματικά μεγάλη εντύπωση, γιατί και ο Υπουργός, ο κ. Δέντιας, και ο Υφυπουργός, ο κ. Κεφαλογιάννης, είναι νομικοί και θα έλεγα και εξαίρετη νομικοί. Υπάρχει μια σωρία παραβιάσεων όλη της κείμενης νομοθεσίας που ισχύει για Πριν πάμε σε αυτό, θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Ο Υπουργός
έκανε ολόκληρη ανακοίνωση πριν από μερικές ημέρες για το νομοσχέδιο που θα καταθέσει για τα στρατιωτικά νοσοκομεία. Αυτό το άρθρο ποιο λόγο είχε να μην το περιλάβει? Δεν είναι στρατιωτικό νοσοκομείο? Σωστά. Εδώ τώρα... Πώς το ερμηνεύετε? Ναι, εδώ πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι το Φεβρουάριο, πάλι το είχατε αναδείξει κι εσείς, έγινε μια διαρροή 2 παρουσιάσεων από το Υπουργείο Παύλα Γερθά. Η μία παρουσίαση ήταν για την ενοποίηση του Μετρικού Ταμείου Στρατού, ο οδικός χάρτης για τα Μετρικά Ταμεία Στρατού και ο οδικός χάρτης για τα νοσοκομεία Παύλα Νίμιτς. Εδώ λοιπόν διαβάζω, ο συγκεκριμένος οδικός χάρτης ήταν η εξέταση δημιουργία κοινό υγειονομικό σώμα, η επίλυση θέματος της χρηματοδότησης των στρατιωτικών νοσοκομείων, η επίλυση θεμάτων παροχής υπηρεσιών και η επανεξέταση τρόπου λειτουργίας του Νίμιτς. Από εκείνη τη στιγμή, δηλαδή από το Φεβρουάριο, είναι σε δεν λειτουργεί το Νίμιτς. Λειτουργεί. Είπατε? Λειτουργεί το Νίμιτς. Τι εννοούν? Αλλά η τελευταία του παράγραφος ήταν η επανεξέταση λειτουργίας. Τώρα πώς και με ποιο τρόπο? Εδώ τώρα, στο σημείο αυτό, εάν λάβει κανείς, υπάρχουν 2 βασικά κείμενα νομικά για τον Νίμιτς. Υπάρχει ο αναγκαστικός νόμος, ο 1137 του 1946, αλλά υπάρχει ένα σπουδαιότερο κείμενο, είναι ο Γενικός Κανονισμός Λειτουργίας, το βασικό διάταγμα του 1947, που περιγράφει όλες τις λειτουργίες και υπηρεσίες όλων των οργάνων, δηλαδή του Προέδρου, του Διοικητικού Συμβουλίου, του Διευθυντή, Υποδιευθυντή, των λοιπόν υπηρεσιών. Εκεί λοιπόν είναι κατά κάποιο τρόπο το προφίλ, δηλαδή δημιουργεί το προφίλ αυτών που θα ζητήσεις να επιλέξεις, θα πρέπει έτσι να εκτελεί και τις ανάλογες υπηρεσίες, λειτουργίες. Ναι. Εδώ λοιπόν τώρα, εκείνο που παρατηρήσαμε και στο κέντρο, την προσπάθεια που είχε γίνει με το κέντρο καινοτομίας για το μετοχικό, και εκεί υπήρχε παραβίαση. Υπάρχει ο νόμος ο 2292 του 1995 που είναι η λειτουργία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, όπου εκεί το άρθρο 25 ο Υπουργός ασκεί μόνο εποπτεία στο νομικό και όχι διοίκηση. Εποπτεία, που σημαίνει το Νίμιτς σαν νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου είναι αυτόνομο, δηλαδή λειτουργεί αυτοτελές, μόνο. Ναι. Αυτοτελές, σωστό. Άρα λοιπόν θα πρέπει εκεί στο Διοικητικό Συμβούλιο να υπάρχουν πραγματικά εξαιρετικοί συνάδελφοι με γνώσεις, με εμπειρία, έτσι να μπορέσουν πραγματικά να δώσουν ό,τι καλύτερο υπάρχει για τον Νίμιτς. Λοιπόν, παρόλα αυτά, η διοίκηση, το Διοικητικό Συμβούλιο διορίζεται του Νίμιτς. Ενώ είναι επιλογή του Υπουργού ποιος θα είναι ο πρόεδρος. Σωστό. Ο πρόεδρος σίγουρα είναι η επιλογή του Υπουργού. Αλλά από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα μέλη, τα οποία στην πορεία έτσι, είχαν αναβαθμιστεί. Εγώ, παραδείγματος χάρη των ημερών μου, σαν πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, είχα μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο έναν υπαρχηγό και είχα και ένα διευθυντή, είχα τον διευθυντή υγειονομικού του ΓΕΣ. Τώρα, αν δεν κάνω λάθος, υποβαθμίζεται και ο εκπρόσωπος του ΓΕΣ. Νομίζω ότι μιλάει για ανώτερο στέλεχος κάπου μέσα. Ναι. Αυτό θέλω να το τονίσω, γιατί πάρα πολλοί το περνάνε έτσι αβίαστα. Δηλαδή, σου λέει και τι έγινε, αφού αν δεν είναι ο υπαρχηγός ή αν δεν είναι ο διευθυντής του υγειονομικού, ας είναι ένας ανώτερος αξιωματικός, ανώτατος ή ένας ανώτερος. Εκεί όμως είναι ότι ο υπαρχηγός από τη θέση του και μόνο γνωρίζει πάρα πολύ καλά όλα τα θέματα και του Μετοχικού Ταμείου Στρατού και του Νίμιτς. Οπότε ήταν ο άνθρωπος κλειδί. Αντίστοιχα και ο διευθυντής υγειονομικού του ΓΕΣ, αντίστοιχα ξέρει τα αντίστοιχα υγειονομικά. Ήταν που λέμε ότι η προσπάθεια, ή μάλλον τα θέματα τα οποία τίθενται μέσα, ήδη είχαν μια πρώτη επεξεργασία από τα τέτοια 2 στελέχη. Οπότε η προσπάθεια που έγινε με την κατάργηση μιας υπουργικής απόφασης που έβαζε τον υπαρχηγό καταργήθηκε, οπότε αυτή τη στιγμή έχουμε μια υποβάθμιση. Έτσι, υποβάθμιση προσωπικότητων που είχαν μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο. Και παράλληλα ότι έχουμε 2 καινούργια άτομα. Και επιπλέον, όπως σωστά το λέτε, προστίθεται και 2 άτομα τα οποία δεν είναι στρατηγικοί, ούτε είναι και μερισματούχοι, που να έχουν κάποια σχέση για να μπορούν να έχουν και κάποια γνώση, για να τα αποκριθούν. Έτσι δεν υπάρχει. Και εάν κανείς κάνει τον υπολογισμό πόσα είναι από τον πρόεδρο συν τα μέλη διορίζονται, παύλα, ελέγχονται από τον Υπουργό, καταλαβαίνει ότι αυτή τη στιγμή το νομικό πρόσωπο είναι υπό τον πλήρη έλεγχο του Υπουργού. Ο οποίος προφανώς θα πράξει κατά το δοκούν. Το θέμα είναι το εξής. Ωραία, θα μπει πολίτης, θα μπουν πολίτες μέσα
ο Υπουργός λέει για την καλύτερη διαχείριση του νοσοκομείου. Ήδη το νοσοκομείο κάνει εφημερίες στο ΕΣΥ, δηλαδή με υπουργικές αποφάσεις διατίθενται κλίνες και παράλληλα κάνει γενικές εφημερίες, εξ όσων γνωρίζουμε, στον Ευαγγελισμό. Έτσι. Όταν εφημερεύει ο Ευαγγελισμός, νομίζω ότι εφημερεύει και το Νίμιτς. Εσείς όμως συνεχίζετε να πληρώνετε. Εδώ ακριβώς είναι ένα θέμα ότι, όπως σας είπα και πριν, οι μερισματούχοι, έτσι, οι οποίοι είναι στρατού, αστυνομίας, αεροπορίας, πληρώνουμε εκτός από την υγειονομική εκπαίδευση το 6%, πληρώνουμε και ένα 3% στο μέρισμα για την υγειονομική εκπαίδευση του Νίμιτς. Δηλαδή 9% σύνολο. Ακριβώς. Οπότε θα έπρεπε, όχι θα έπρεπε να έχουμε τον κυρίαρχο λόγο, έτσι, στο το τι σκέφτεται το Υπουργείο όταν λέει στον οδικό χάρτη επανεξέταση λειτουργίας. Θα είναι για το καλύτερο, για την καλύτερη επέλθευσή μας ή για κάτι που θα δημιουργήσει πρόβλημα. Ήδη αυτή τη στιγμή. Πώς ερμηνεύεται το γεγονός ότι δεν κάλεσαν τους φορείς των αποστράτων και των ενεργεία, δηλαδή δεν τους κάλεσαν να διαβουλευτούν. Δεν τους κάλεσαν. Ακριβώς. Ο λόγος αυτός είναι το δεύτερο σημείο που μπορεί κανείς να λάβει υπόψη, ότι κάτι διαφορετικό έχει, κάτι διαφορετικό νοσχεδιασμός, και αυτή τη στιγμή το να μην κάνει γνώση, να μην ενημερώσει το Διοικητικό Συμβούλιο, να μην ενημερώσει καταρχήν το ίδιο το Νίμιτς, να μην ενημερώσει τις ενώσεις που είναι οι μερισματούχοι, να μην ενημερώσει το Μετρικό Ταμείο, σημαίνει ότι έχει κάποιο άλλο σκοπό και δεν θέλει να έχει αυτή τη στιγμή αντιδράσεις. Αυτός άλλωστε ήταν και ο λόγος, από πληροφορίες τουλάχιστον που και εγώ έχω, είναι ότι μέχρι τέλος του χρόνου πρόκειται να καταβάσει το αντίστοιχο σχέδιο νόμου, γιατί στον οδικό χάρτη, στις ενέργειες που έχει επίβλεψη από τον Υφυπουργό, λέει ότι πρέπει δηλαδή όλες αυτές να έχουν τελειώσει μέχρι τέλος του χρόνου, δηλαδή του 2024, ώστε να ενταχθούν σε ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Άρα, από τη στιγμή που είναι στο σχεδιασμό να κατατεθεί ένα τέτοιο σχέδιο νόμου, για ποιο λόγο να φύγει ένα άρθρο μεμονωμένο και να ενταχθεί στο σχέδιο νόμου του Υπουργείου Υγείας? Εκεί φαίνεται δεν υπάρχει ούτε στην αιτιολογική έκθεση αυτό. Είναι μια λογική ερώτηση, μια απλή ερώτηση. Εμένα μου έχει κάνει πάντως εντύπωση το γεγονός ότι δεν υπάρχουν αντιδράσεις. Ούτε έντονες είναι οι αντιδράσεις των φορέων, εκτός από την ΠΟΕΣ, η οποία έβγαλε έτσι ένα πολύ σκληρό κείμενο και με καθυστέρηση, ας πούμε, της Ένωσης Αποστράτων. Και οι στρατιωτικοί με τους οποίους έχω μιλήσει και οι απόστρατοι λένε το εξής. Οι στρατιωτικοί, ας πούμε, λένε ότι εντάξει, είναι ένα νοσοκομείο της Αθήνας. Εμείς έχουμε τα νοσοκομεία στη Λάρισα, στη Θεσσαλονίκη κτλ. Πιστεύουν ότι δεν τους αφορά. Τους αφορά. Βεβαίως και τους αφορά, και ειδικά η εικόνα, γιατί είμαι τώρα μέλος και σε μια επιτροπή από την ΠΟΣ, η οποία πρόκειται να φτιάξει μια μελέτη να βελτιώσει τις συνθήκες οι οποίες επικρατούν στα στρατιωτικά νοσοκομεία Παύλα Νίμιτς. Γιατί πραγματικά τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Και ειδικά ο συνάδελφος, ο οποίος έτσι αυτή τη στιγμή χρησιμοποιεί ή το Νίμιτς ή το 401, γλιτώνει κάποια λεφτά που θα έδινε σε κάποιον ιδιώτη γιατρό να κάνει τις εξετάσεις του κτλ. Είναι με λίγα λόγια ένας πολλαπλασιαστής ισχύως της σύνταξής του. Είναι πάρα πολύ βασικό και πάρα πολύ σημαντικό να ξέρει ακριβώς τι πρόκειται να συμβεί, ποια είναι η μελλοντική εξέλιξη του Νίμιτς, αλλά και των στρατιωτικών νοσοκομείων. Διότι με το αντίστοιχο πάλι σχέδιο νόμου, εκεί έχει σχεδιαστεί ότι θα υπάρξει μια ενοποίηση και ένας τρόπος κοινός λειτουργίας των νοσοκομείων, που πάλι κανείς δεν ξέρει τι ακριβώς, ποιος είναι αυτός ο σχεδιασμός. Πάντως ο Υπουργός έχει διαψεύσει ότι θα υπάρξει ενοποίηση, άρα οι οδικοί χάρτες μάλλον δεν θα ισχύουν. Είναι πιθανόν να μην ισχύσει κάτι τέτοιο, γιατί εδώ που και εμένα με παρεξένεψε, με την έννοια ότι τουλάχιστον το 401, και αν υποτεθεί ότι η κατάσταση κάποια στιγμή μπορεί να εξελιχθεί αρνητικά, τα νοσοκομεία, ειδικά το 401, είναι το νοσοκομείο εκείνο το οποίο περιθάπτει, είναι στο σχεδιασμό, τον επισιακό σχεδιασμό, και περιθάπτει τους τραυματίες κλάσης 4. Δηλαδή δεν μπορείς να μην έχεις ένα νοσοκομείο αυτής της μορφής για να μπορέσει να περιγράψει τις τραυματίες με βαριά τραύματα και βαριές καταστάσεις. Μιλάμε για περίπτωση πολέμου, αλλά και ακριβώς, είναι στο σχεδιασμό. Καταστροφών δεν ισχύουν αυτά. Πώς είπατε? Σε περιπτώσεις καταστροφών πάλι δεν ενεργοποιούνται αντίστοιχες. Βεβαίως, και
εντάσσεται με διάφορα σχέδια. Εντάσσεται στον ευρύτερο σχεδιασμό. Εκείνο πάλι που είναι ένα σημαντικό είναι ότι τελικά, όπως είπατε και στην αρχή, όντως και εγώ είχα ακούσει ότι λειτουργεί σαν παράδειγμα το βεγγαρισμό. Όταν ζήτησα, λέω, υπάρχει κάποιο κείμενο νομοθετικό, πώς προέκυψε αυτό. Υπουργικές αποφάσεις. Πραγματικά, ναι, υπάρχουν κοινές υπουργικές αποφάσεις, οι οποίες βέβαια ξεκινάει με μια παραχώρηση, λέει, των 50 κλινών και λοιπά στον λογαριασμό. Από την εποχή του COVID. Ναι, στην παράγραφο 9 λέει ότι το διάστημα αυτό, δηλαδή το συγκεκριμένο συνέχεια, είναι από το 7 Οκτωβρίου του 2024 μέχρι τέλος του χρόνου. Θέτει τον limit σε γενική εφημερία. Έτσι, που σημαίνει ότι ήδη ένα μεγάλο μέρος λειτουργεί. Που αυτό όμως έχει επιπτώσεις στους αυτούς που δικαιούνται περίθαλψη, δηλαδή τους μερισματούχους στρατού, αστυνομίας, αεροπορίας. Οι οποίοι παρόλα αυτά δεν βλέπω να κάνουν κάτι, δεν αντιδρούν. Δεν αντιδρούν. Αυτό είναι γεγονός. Είναι γεγονός. Και σε αυτό έχει μερίδιο ευθύνης η διοίκηση του Νίμιτς, του Μετοχικού Ταμείου. Βεβαίως. Ειδικά δεν μπορεί καμία από όλες αυτές, δηλαδή το άρθρο 37, οι οποίες έχει όλες αυτές τις τροποποιήσεις που είναι στο άρθρο 4 και στο άρθρο 5, είναι αδιανόητο να μην υπάρχει απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου. Και ειδικά εκεί που είναι πραγματικά ξεφεύγει τελείως, είναι η επιλογή, αλλάζει λέει την ονομασία. Παλιά ήταν ο διευθυντής, γενικός διευθυντής, και τώρα λέει αυτός ο όρος δεν θα χρησιμοποιείται και θα χρησιμοποιείται από τον διοικητή. Εδώ λοιπόν, ναι, διοικητής, που σημαίνει διοικητής, διοίκηση. Αλλά εδώ ο νόμος λέει ότι στο Νίμιτς η διοίκηση την ασκεί το Διοικητικό Συμβούλιο. Ο διοικητής, αυτός που λέει, έτσι, αν πάμε όπως προείπα, ότι υπάρχει ο Γενικός Κανονισμός Λειτουργίας, έχει γύρω στα 28 καθήκοντα. Από τα 28 καθήκοντα, τα 20 και είναι ιατρικής φύσεως. Δεν αρκεί αυτό που γράφει μέσα το άρθρο αποδεδειγμένη εμπειρία δημόσια. Άλλωστε, αυτός ήταν και ο λόγος που στο παρελθόν η επιλογή που ήταν για τον Γενικό Διευθυντή, Παύλα Διευθυντή, ήταν στρατιωτικός απόφυτος ιατρικής. Και τελειώνοντας πάλι σε αυτό, εκεί που πραγματικά δημιουργεί και είναι απαράδεκτο, είναι ο τρόπος πληρωμής. Ο τρόπος πληρωμής, έτσι, είναι... ένα λεπτάκι να σας πω αμέσως. Ο τρόπος πληρωμής του πολίτη διοικητή. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτός λοιπόν λέει η αποζημίωση που προβλέπεται με το άρθρο 37 όταν ο διοικητής δεν είναι εν ενεργεία ή ένα αποστρατή αξιωματικός αλλά πολίτης, είναι σύμφωνα με την παράγραφο 3 του άρθρου 22 του 4354. Τι είναι αυτό? Είναι η αντιμνηστία περιφερειαρχών, προέδρων περιφερειακών και δημάρχων μεγάλων δήμων, που σημαίνει περίπου 5.500 μεικτά. Και εδώ γίνεται το ερώτημα. Σοβαρά μιλάτε? Βεβαίως. Μεικτά καθαρά περίπου 4 με 4.000. Εδώ όμως είναι, αν επιλογεί ο διοικητής και είναι πολίτης, θα παίρνει 5,5 μεικτά, 4,5 καθαρά, ενώ αν επιλεγεί ανώτατος αξιωματικός, έτσι, θα παίρνει 2.500 ευρώ. Δηλαδή είναι απαράδεκτο και είναι προσβλητικό για τα στελέχη. Ούτε ο αρχηγός γιατί δεν παίρνει τόσο. Και εκεί καταλαβαίνει κανείς ότι και μόνο ο τρόπος και το άρθρο που περιγράφει την αμοιβή του πολίτη, αν επιλεγεί πολίτης διοικητής, τι πρόβλημα δημιουργεί. Οι πληροφορίες μας λένε ότι έχει προεπιλεγεί ο πολίτης, τέλος πάντων το έχουμε γράψει και αυτό. Πληροφορίες είναι από την εκλογική περιφέρεια του Υπουργού, λένε οι πληροφορίες, και έχει έτσι μια πορεία στην ΟΝΕΣ. Θα μάθουμε πολύ σύντομα αν ήταν σωστές οι πληροφορίες ή όχι. Όχι, έχετε δίκιο, αλλά και εγώ προσωπικά το αντιμετώπισα σαν πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, όταν με τον τότε Γενικό Διευθυντή, τον κύριο Γιαννακό, τον Γεώργιο, το οποίο είχε λήξει η θητεία και έπρεπε να τεθεί στο Διοικητικό Συμβούλιο το θέμα ανανέωση ή να προτείνουμε κάποιον άλλο. Εκεί λοιπόν όντως υπήρχαν και πίεση προσωπική να μπει κάποιος όπλου και όχι γιατρός. Και αυτός η απάντηση, και ευτυχώς, η απάντηση που έδωσε το Διοικητικό Συμβούλιο ήταν ότι σύμφωνα με το Γενικό Οργανισμό Λειτουργίας, έτσι, δεν μπορεί να μην έχει
να μην έχει ιατρικές γνώσεις. Λέω έτσι ένα πράγμα. Επιμελείται, λέει, τις ιατρικές κλινικές. Ποιος λοιπόν αξιωματικός μηχανικού, τεθωρακισμένου πεζικού, θα ξεκινήσει, σαν διευθυντής ή γενικός διευθυντής, να επιθεωρήσει τις κλινικές, να επιθεωρήσει το ιατρικό έργο, να ελέξει και να βελτιώσει ή να βελτιώσει τα ιατρικά συγγράμματα. Καταλαβαίνετε ότι αυτά όλα περιγράφονται στα καθήκοντα που πρέπει να ασκεί, αν τελικά επικρατήσει ο όρος διοικητής, ο μελλοντικός διοικητής. Εκ των πραγμάτων δηλαδή δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Ο πρόεδρος της Ένωσης Αποστράτων, ο οποίος μίλησε τώρα για το θέμα, μου είπε ότι στείλανε περί τις 80 επιστολές σε βουλευτές, σε 80 βουλευτές επιστολή, ενημερώνοντάς τους για το θέμα. Μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι κανένας δεν αναφέρθηκε στο συγκεκριμένο άρθρο κατά την επεξεργασία του νομοσχεδίου στην αρμόδια επιτροπή. Δεν σας κάνει σας εντύπωση? Βεβαίως. Από ό,τι τουλάχιστον και εγώ γνωρίζω ότι σε κάθε, δηλαδή παραδείγματος χάρη σε οποιοδήποτε κόμμα υπάρχει ο ανάλογος τομέας άμυνας. Επειδή όμως αυτό είναι, εδώ ήταν και η όλη επιχείρηση, ο τρόπος που παρουσιάστηκε και τοποθετήθηκε είναι ότι στη Βουλή αύριο θα συζητηθεί ένα σχέδιο νόμου του Υπουργείου Υγείας. Οπότε το άρθρο αυτό είναι το μοναδικό το οποίο είναι για θέματα δηλαδή, του Υπουργείου Άμυνας. Οπότε εκεί μπορεί να δεχτούν ή να μην δεχτούν. Αλλά τουλάχιστον θα πρέπει να ενημερωθούν οι αντίστοιχοι βουλευτές. Έχει κατατεθεί ερώτηση από το ΠΑΣΟΚ αμέσως μετά το δημοσίευμα. Αυτό το είδα και εγώ. Αλλά είναι ερώτηση, δεν είναι. Δηλαδή, πρώτα θα περάσει το νομοσχέδιο και μετά θα απαντηθεί η όποια ερώτηση. Σωστό. Εκεί αύριο και εγώ έτσι πραγματικά έχω μία αγωνία. Πραγματικά αύριο θα παρακολουθήσω εγώ να δω. Θα υπάρξει κάποια αντίδραση, θα μπορέσει κάποιος βουλευτής, οποιοδήποτε κόμματος κι αν είναι, έτσι πραγματικά να εξηγήσει και να ενημερώσει ότι δεν μπορεί δηλαδή να συζητηθεί καν αυτό το άρθρο, διότι είναι ένα άρθρο που δεν έχει την απόφαση ή τη γνώμη, όπως προβλέπει και ο νόμος, αυτό για τον οποίο πρόκειται να κάνουν αλλαγές. Και αυτό είναι το Νίμιτς και συγκεκριμένα το Διοικητικό Συμβούλιο του Νίμιτς. Δεν μπορεί να συζητήσει να στήσεις δύο βασικές τροποποιήσεις χωρίς να έχεις την απόφαση ή τη γνώμη. Γιατί η διαδικασία είναι, αν τέτοιο αυτό το θέμα, ο διευθυντής ο οποίος θα υπήρχε, θα το έβαζε σαν θέμα μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο, όπου οι υπηρεσίες του Νίμιτς, οι νομικές, οι ιατρικές, θα εξέταζαν αυτό και στην πορεία θα έβγαινε ένα θέμα και μια πρόταση η οποία θα εστάλταν, αν ήθελε πραγματικά ο Υπουργός να κάνει κάτι προς το καλό του Νίμιτς, θα έπαιρνε την απόφαση, το πρακτικό της απόφασης του Διοικητικού Συμβουλίου και θα έλεγε σε συνέχεια του πρακτικού κάνουμε την τροποποίηση αυτή. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ούτε απόφαση για την τροποποίηση για το άρθρο 4, ούτε απόφαση για την τροποποίηση του άρθρου 5, ούτε απόφαση για την κατάργηση μιας άλλης απόφασης που πραγματικά τότε, να δώσουμε ένα παράδειγμα, το 1990 το τότε Διοικητικό Συμβούλιο έκρινε ότι για να γίνει καλύτερη έπρεπε να υπάρχει στο Διοικητικό Συμβούλιο ο Β' υπαρχηγός. Έβαλε λοιπόν, βγήκε η απόφαση αυτή, εστάλει στο Υπουργείο και το Υπουργείο. Μετά, αν θυμάμαι καλά, σωστά. Εστάλει αυτό και στην πορεία συμπεριλήφθηκε σε μια υπουργική απόφαση Προεδρίας και το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Και το οποίο τώρα καταργείται. Πάλι χωρίς απόφαση. Είναι ακριβώς αυτή η διάταξη που καταργείται, σωστά. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα παρακολουθήσουμε το θέμα και θα ενημερώσουμε. Και εγώ ευχαριστώ για την δυνατότητα που δώσατε έτσι πραγματικά να ενημερώσουμε τους συναδέλφους. Να είστε καλά, γεια σας. Ευχαριστώ.